Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα χωριό που το έλεγαν Καλαμάκι, ήταν 3 φίλοι, ο δήμαρχος και 2 τομεάρχες, όπου έπιναν το καφεδάκι τους ήσυχα και ειρηνικά. Ώσπου ο μικρός και άτακτος τομεάρχης εμφάνισε τυρακή. Δεν έφτανε αυτό. Ο κακός δήμαρχος που ψωνίζει τα βράδια στο διπλανό κατάστημα κινητής έφερε σαρδέλες στράτα και ντολμαδάκια για λατζί ζενή. Και ξεκίνησε ο κακός χαμός. Σπιτικά γεμιστά ψωμιά της κυραδεμαρχίνας. Και να σου ξανά μανάει σαρδελίτσες. Και να ο δήμαρχος να κερνά όλο το χωριό. Και η παρέα να μεγαλώνει μέρα με τη μέρα. Άιντε στην υγειά μας. Μέχρι τελικής πτώσης. Να πάρουν το βάπτισμα του πυρός και οι νεοσύλλεκτοι. Λέμε λοιπόν να ξαναμαζευτούμε την επόμενη Παρασκευή 11 το πρωί. Μην ξεχνάτε, φέρτε ό,τι θέλετε.